1975 η Διεθνής Αμνηστία ανακήρυξε τον Βασίλη Δεδότσι, Έλληνα αντιρρησία συνείδησης, ως τον αντιρρησία συνείδησης της χρονιάς. Ο Βασίλης Δεδότσης πέρασε 7 στρατοδικεία, είχε αλλεπάλληλες καταδίκες, πέρασε πολύ δύσκολη ζωή στις πιο σκληρές φυλακές της Ελλάδας, όταν ακόμη υπήρχε το χουντικό καθεστώς. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος κατάφερε τελικά να ξεπεράσει όλες αυτές τις αντικσότητες. Κύριε Δεδότση, με τη βαθιά πίστη στο θρησκευτικό σας έτσι συναίσθημα, ποιος ήταν ο λόγος που σας έδωσε, ποια ήταν αυτή η δύναμη τελικά? Όπως πολύ σωστά το τονίσατε, κύριε Τσαρούχα, ήταν καθαρά βαθιά θρησκευτική πίστη. Είμαι ένας χριστιανός μάρτυρας του Ιεχωβά. Μάλιστα. Και αυτός και μόνο ένας λόγος σοβαρός για να με κάνει να πιστεύω αυτά που πιστεύω. Μάλιστα. Μπορείτε να μας αναλύσετε ποιο είναι αυτό το πιστεύω σας, το θρησκευτικό τελικά, γιατί υπάρχει ένα θρησκευτικό πιστεύω βέβαια που σας οθεί στο να αρνείστε τη στράτευση και όλα τα άλλα τα οποία θέλω να μας εξηγήσετε. Θέλω να μας το αναλύσετε αυτό το πράγμα. Πολύ ευχαρίστως. Και χαίρομαι πραγματικά μου δίδεται αυτή η ευκαιρία να εξηγήσω τους λόγους και τους σκοπούς, διότι πολλές φορές έχουν ακουστεί πάρα πολλά κωμικά και ευτράπελα γύρω από τους σοβαρούς ή τους ουσιαστικούς λόγους που μας όθησαν και μας οθούν να ενεργούμε έτσι. Η πορεία του μάρτυρα του Ιεχωβά εδράζεται στην Αγία Γραφή. Η αντίρρηση συνείδησης πηγάζει από βαθιά θρησκευτική πίστη. Αυτό που κάνει ένας μάρτυρας του Ιεχωβά το κάνει οδηγούμενος από αυτό που δίδαξε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Προσπαθούμε να εφαρμόσουμε στη ζωή μας τα κελέσματα, τη διδασκαλία και γενικά τον τρόπο ζωής του Ιησού Χριστού. Όταν ο Ιησούς Χριστός ήρθε στη γη, για παράδειγμα, ήταν η πατρίδα του, ήταν Ιουδαίος, ήταν υπο-ρωμαϊκό ζυγό. Δεν κινήθηκε κάποιου κινήματος να αποτινάξει το ρωμαϊκό ζυγό. Χάραξε μια διαφορετική γραμμή και υπάρχει πλήθος γραφικών εδαφείων και γραφικών αποδείξεων που μας υποκινούν και μας οθούν να ενεργούμε με τον τρόπο που ενεργούμε. Αυτό όλο το πιστεύω λοιπόν, το οποίο μόλις αναλύσατε, είναι εκείνο που δεν σας επιτρέπει να πιάσετε όπλο? Όχι μόνο όπλο, αλλά γενικά το ζήτημα της στρατιωτικής πρισίας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, λέξη χριστιανός και στρατιώτης δεν συμβιβάζονται. Θεωρείτε εσείς ότι δεν συμβιβάζονται? Ακριβώς. Αυτό όμως θα μπορούσε να αντιπαραθέσει κανείς, κύριε Δεδότση, ότι αν τελικά όλοι επικαλεστούν την πίστη του, γιατί και εγώ είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, δεν είμαι βέβαια χριστιανός μάρτυρας του Ιεχωβά. Επικαλεστεί κανείς τη θρησκευτική του πίστη, θα πει ότι δεν γίνομαι κι εγώ, δεν πηγαίνω στο στρατό. Δεν υπάρχει τότε ένα πρόβλημα? Πώς το βλέπετε εσείς? Εμείς ως μάρτυρες του Ιεχωβά έχουμε τις ασφαλιστικές δικλείδες. Δεν είναι τόσο απλό να πει κάποιος ότι δεν στρατεύουμε. Αλλά μπορώ να επικαλεστώ μάλιστα και μια απόφαση της Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Στρασβούργου, που πραγματικά είπε ότι ο τρόπος ζωής των μαρτύρων του Ιεχωβά αποδεικνύει περίτρανα ότι αξίζουν αυτή τη εξαίρεση από τη στράτευση. Άρα λέτε λοιπόν ότι δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα όσο θα μπορούσε να φανταστεί κάποιος. Θέλω να μου πείτε με λίγα λόγια την πορεία, την ιστορική πορεία των αντιρρησιών συνείδησης. Πολύ ευχαρίστως. Άλλωστε αυτή η πορεία αυτή καθεαυτή αποδεικνύει από μόνη της ότι δεν είναι τόσο εύκολο να πει κάποιος ότι αρνούμε τη στράτευση. Και δεν αναφέρουμε στην παρούσα εποχή που εντάξει μπορεί κάποιος να πει ότι με αντιρρησία συνείδησης, να περάσει κάποιες τυπικές διαδικασίες, να μπει στη φυλακή, γιατί ακόμη επιβάλλονται ποινές φυλάκισης, αλλά θα αναφερθώ σε κάποια προηγούμενα χρόνια και όχι πολύ μακριά από τη σημερινή εποχή, που ήταν πολύ δύσκολο όχι μόνο να ζήσει κάποιος ως αντιρρησίας, αλλά και να το πει. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι η ζωή των αντιρρησιών, ως όλα αυτά χρόνια, διανθίζεται από πολύχρονες φυλακίσεις, εξορίες, καταδίκες σε θάνατο, εκτελέσεις και δολοφονίες. Ποιες είναι οι καταδίκες σε θάνατο, οι εκτελέσεις και όλα τα άλλα? Έχω στα χέρια μου ένα πίνακα που μιλάει από μόνος του. Εκτελέστηκαν δύο. Καταρχήν, επίσημα είναι ο Γιάννης ο Τσούκαρης και ο Γιώργος Ορφανίδης. Ο Γιάννης ο Τσούκαρης στη Λάρισα το 1949 και ο Γιώργος Ορφανίδης στον Άφλιο. Δια πυροβολισμού, δια τυφεκισμού, όπως αναφέρουν τα σχετικά δημοσιεύματα. Στη συνέχεια υπάρχουν 5 περιπτώσεις αντιρρησιών που βασανίστηκαν έως θανάτου. Μάλιστα χαρακτηριστικό είναι ότι για τον έναν ήδη ασχοληθήκατε στο παρελθόν. Ναι, είναι η περίπτωση του Βασίλη Καραφάτσα. Ακριβώς. Και μάλιστα τότε ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κύριος Γιώργος Μαγκάκης, είχε διατάξει σχετική έρευνα. Ναι, εκεί τα στοιχεία τα δικά μου, της έρευνας της δικής μου, με οδήγησαν στο ότι το παιδί αυτό πράγματι
δολοφονήθηκε. Δεν είναι αυτοκτονία όπως το εμφάνισε το στρατιωτικό καθεστώς. Οι άλλοι? Οι άλλοι είναι 4 άλλες περιπτώσεις που στα χρόνια από το 1949 μέχρι το 1968 βασανίστηκαν είτε σε στρατόπεδα κατάταξης, είτε επίσης σε αστυνομικά τμήματα. Αλλά αυτό που πραγματικά το παράπονο μας είναι τι άλλα πιστήρια θέλει οποιοσδήποτε κάτοικος αυτής της χώρας για να πιστεί για την γνησιότητα των ελευθεριών μας. Αφού και σε περίπτωση πολέμου οι πρώτοι που θα πεθάνουμε θα είμαστε εμείς. Αυτό το αντιμετωπίσαμε το 1974. Λίγο έλειψε να βάψουμε τους τοίχους του Πογιατίου με το αίμα μας. Γιατί ο τότε διοικητής των φυλακών διέταξε διάλυση φυλακής και αν δεν γινόταν η μεταπολίτευση, εγώ δεν θα ζούσα. Γιατί? Αυτό καταλαβαίνω. Διότι η φυλακή διαλύθηκε και έπρεπε όλοι οι κρατούμενοι, ήταν στρατιωτική φυλακή του Πογιάτη, να φορτωθούν σε ντακώτες και να πάνε να πέσουν με αλεξίπτωτα στην Κύπρο για την απόβαση που είχε γίνει από τους Τούρκους. Τελικά έγινε μεταπολίτευση. Οπότε εσείς θα αρνιόσατε να πάτε και θα σας εκτελούσαν δηλαδή. Μα ήδη είχαμε αρνηθεί. Είχαν ήδη τελειώσει οι διαδικασίες της επίσημης εκτέλεσής μας. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν η κατάσταση. Πόσα άτομα ήσασταν τότε? Είμαστε 36 άτομα. Θα είχαμε 36 εκτελέσεις. Ακριβώς. Όπως έγινε το 1949. Με τον Τζούκαρη και τον Ορφανίδη. Αυτό είναι μια πτυχή που την ακούω για πρώτη φορά, σας ομολογώ. Αν δεν γινόταν η μεταπολίτευση, ναι, εγώ δεν θα ζούσα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, κάποιος δηλώνει ότι είναι αντιρρησία συνείδησης και δηλώνει και τι? Αρνούμε να υπηρετήσω τη στρατιωτική θητεία ή αρνούμε να ενταχθώ γενικά στο στρατιωτικό μηχανισμό? Αρνούμε να ενταχθώ στο στρατιωτικό μηχανισμό. Μάλιστα. Αρνούμε στα εξ ολοκλήρου την ιδιότητα του στρατιώτη. Είτε αυτή η ιδιότητα περιλαμβάνει ένοπλη ή άοπλη υπηρεσία. Θα δεχόσασταν μια κοινωνική θητεία, εναλλακτική κοινωνική θητεία? Πολύ ευχαρίστως μέσα στα πλαίσια του σεβασμού της αντίρρησης συνείδησης και εμείς μάλιστα σε αυτό επικαλούμαστε αυτό που συμβαίνει στα κράτη-μέλη της ΕΟΚ. Και όχι μόνο στα κράτη-μέλη της ΕΟΚ, αλλά στον τον ελεύθερο κόσμο. Αυτοί όμως δεν υπηρετούν μετά κάπου στα νοσοκομεία, δασοπυροσβέστες κλπ. Είναι μια θητεία που τη δέχεστε εσείς αυτή, κύριε Δεδότσι? Ναι, και πάλι τονίζω ότι μέσα στα πλαίσια του σεβασμού. Διότι θα αναφερθώ σε ένα απλό παράδειγμα. Όταν ο νόμος 731 του 1977 ψηφίστηκε και βάσει του οποίου εγώ βγήκα από τη φυλακή, εμφανίστηκαν κάποια έτσι, σχόλια, άρθρα στις εφημερίδες, κάποιες γελιογραφίες που έδειχναν ας πούμε, μια ομάδα αντιρρησιών που δεν ήθελε να πάρει όπλο ή δεν ήθελε να υπηρετήσει και τους είχαν εξαποστέλει για να καθαρίζουν τουαλέτες. Δεν νομίζω ότι είναι σωστό ένα αντιρρησία συνείδησης να τον περιφρονήσει έτσι η κοινωνία. Η συνείδηση, κύριε Τσαρούχα, είναι το χωράφι του Θεού. Ο άνθρωπος γεννιέται με συνείδηση. Είναι έμφυτη η συνείδηση στον άνθρωπο. Απλούστατα η συνείδηση μπορεί να εκπαιδευτεί ή μπορεί να παραμείνει ένα χέρι στο χωράφι. Εμείς κάναμε το μοιραίο λάθος, σε εισαγωγικά, να εκπαιδεύσουμε τη συνείδησή μας σύμφωνα με την Αγία Γραφή. Έτσι, διαμορφώσαμε μια συνείδηση η οποία μας φωνάζει συνέχεια με όλες τις δυνάμεις αγάπη για τον συνάνθρωπο. Αγάπη ακόμη και για τους εχθρούς. Προσπαθήσαμε και προσπαθούμε να το κάνουμε πράξη.